Αυτό που θεωρώ και πιστεύω, επειδή ήδη έχει ξεκινήσει μία κουβέντα πριν έρθει ο κ. Καρδαλιάνης, είναι ότι θα πρέπει μάλλον να σταματήσουμε να αυτομαστιγωνόμαστε. Η ροή του τηλεοπτικού και του ραδιοφωνικού προγράμματος της ΕΡΤ τις τελευταίες 7 ημέρες ήταν πολύ διαφορετική από το προηγούμενο διάστημα. Γιατί υπόθηκε ότι αυτό που κάνουμε είναι να είμαστε μέσα και να ξεχνάμε τους απ' έξω. Πολύ πρόχειρα και με λίγο κουρασμένο το μυαλό μου, εγώ έχω να σας επισημάνω 4-5 απολύτως χαρακτηριστικά παραδείγματα. Υπήρξε τηλεοπτικό πρόγραμμα το οποίο έβαλε το θέμα Ελλάδα, ιδιωτικοποιήσεις, διαχείριση του νερού. Υπήρχε περίπτωση τηλεοπτικού προγράμματος με τέτοιο περιεχόμενο εν ώψη ιδιωτικοποιήσεων ΕΙΔΑΠ το προηγούμενο διάστημα. Δεύτερο, πρόχειρα τα λέω. Ραδιοφωνικές και τηλεοπτικές συχνότητες, τι δημόσια τηλεόραση θέλουμε, πώς προχωράμε, τι ζητάμε και τι συζητάμε πάνω σε αυτό. Με ανοιχτά χαρτιά, με ονόματα, επίθετα, διευθύνσεις και νούμερο συχνοτήτων. Υπήρχε ποτέ περίπτωση να υπάρξει τέτοιου περιεχομένου συζήτηση στην προτέρα κατάσταση? Κοινωνικά παντοπολία, αλληλέγγυα οικονομία, κατεστραμμένες γειτονιές. Κερατζίνι, Πέραμα, γιατροί του κόσμου, καταστροφή των 2/3 της ελληνικής κοινωνίας, εξαφορμής των 3 ετών μνημονίου. Υπήρχε ποτέ περίπτωση να τεθεί τέτοιου είδους συζήτηση στην προτέρα κατάσταση και λειτουργία της ΕΡΤ? Όλα αυτά που σας λέω έχουν γίνει. Έχουν βγει στον τηλεοπτικό αέρα της ΕΡΤ. Αυτό ακριβώς είναι η σύνδεση του μέσα και του έξω. Γι' αυτό ακριβώς βρέθηκε ο κόσμος εδώ. Γι' αυτό ακριβώς θα εξακολουθήσει να βρίσκεται ο κόσμος εδώ. Αντιλαμβάνεται, βλέπει, ακούει. Έχει μυαλό να κρίνει, κατά την ταπεινή μου γνώμη. Αυτά σε ό,τι έχει να κάνει με τα τυπικά θέματα που τεθήκανε στο ξεκίνημα αυτής εδώ της συνάντησης. Επαναλαμβάνω και πάλι, κουρασμένοι είμαστε όλοι, μπορούμε να κρατήσουμε την ψυχραιμία μας και σιγά σιγά να μπούμε σε μια κανονική διαδικασία για να δούμε πού θα οδηγηθούμε. Ευχαριστώ.